Ο Σάιμον με τα κορίτσια. Ο Σάιμον μπήκε στις κούνιες. Κοιτάξτε το Σάιμον στις κούνιες. Ο κύριος Σάιμον UNICEF στις κούνιες. Ό,τι πρέπει για YouTube και Facebook. Λουκία! Λουκία! Φωτεινούλα! Και τώρα θα δείτε ένα αξιοσέβαστο στέλεχος της Μεβγάλ να κάνει χούγια. Κοιτάξτε τι ηλικίες είναι οι άλλοι, όλοι. Κοιτάξτε τα παιδάκια. Και από εδώ και από πίσω. Πάνω από 13 δεν βρίσκουμε. Και ο Σάιμον στη μέση. Μπράβο Σάιμον. Και ισανότερα. Σε λίγο θα το δούμε να γυρίσει. Λοιπόν, ας ξεκινήσει λοιπόν το ίσως από εδώ να μην φαίνεται, αλλά πραγματικά άμα δείτε τι χαρά στο πρόσωπο του Σάιμον UNICEF θα πάρετε την πλάκα. Απίστευτο. Τα μήνυμα είναι όνειο χαμόγελο.